πάρουν κυριολεκτικά. Μα οι μόνοι πελάτες πλέον στις εταιρείες μας είναι μαυραγορείτες. Είναι μαυραγορείτες. Τα ακίνητα έχουν ήδη κατέβει ένα ποσοστό. Πιστεύω μέχρι εκεί είναι φυσιολογικό. Έχουν κατέβει και μέχρι το 50% κάποια ακίνητα. Διορθώσει μέχρι ακριβώς 30-40-50%. Δηλαδή δεν μπορεί να πάει πιο πάνω. Οι τράπεζες δεν υπάρχουν. Διαφημίσεις ψεύτικες. Το άκουσα πριν που το λέγατε κι εσείς. Απορώ, σας ξαναλέω, γιατί βγάλουν στο μπάτζετ τους, γιατί ξοδεύουν χρήματα για διαφήμιση τη στιγμή που έχουν κλείσει τελείως μαντελείως. Μας κοροϊδεύουν. Όταν έρθει πρώτη κατοικία, ΦΠΑ 23%, συν τα υπόλοιπα με σύντα συμβολογράμμου δικηγόρου 28%. Είναι φυσιολογικό. Δεν γίνεται. Άρα μιλάτε για μια ισχυμένη, εσείς, μια προμελετημένη κατάσταση η οποία. Πιστεύω ότι για μια πενταετία θα πρέπει να μειωθούν όλοι οι φόροι, να τελειώσει το θέμα των ημιπληρωμών, δηλαδή τα πρόστιμα, ενώ βλέπουμε ότι ο κόσμος δεν μπορεί να τα πληρώσει. Δεν χρειάζεται να έχουμε αυτή τη στιγμή εκφοβισμούς, θα στείλουμε συνεργεία, θα στείλουμε όλα αυτά. Το μόνο που θα πρέπει να γίνει είναι να μπει ένα ποσό που μπορεί να πληρώσει ο κάθε Έλληνας και να τελειώνει. Κύριε Κοντελέ, οι αγοροπολισίες, διορθώστε με αν κάνω λάθος, έχω την εντύπωση, μιλώ με αρκετούς μεσίτες, και μεγάλους μεσίτες και μικρότερους μεσίτες, και μου λένε ότι κυριολεκτικά έχει νεκρώσει η αγορά, δεν πωλείται τίποτα. Και όχι, πολλούνται τα πάντα, δεν αγοράζονται τίποτα. Ακριβώς αυτό δεν γίνεται πράξη, αυτό σας λέω. Ναι. Και πολλοί αναγκάζονται να αποσύρουν τελικά τα κίνητα, διότι διαπιστώνουν ότι απλά κάνουν ζημιά. Μα οι προσφορές που δεχόμαστε είναι όλες το 50%. Κύριε Ψιλομίδη, θέλω, χωρίς να γνωρίζω τον κύριο Κοντελέ, να τον επιβεβαιώσω με τον πιο δραματικό τρόπο. Πρώτα απ' όλα, στο δεύτερο θέμα που είπε για τους υπεύθυνους, ότι πράγματι ο κόσμος δεν μπορεί να πληρώσει τα πρόστιμα αυτά στο ύψος που έχουν προσδιοριστεί, στην πρόδρομο του εποχή, και ιδιαίτερα δεν μπορούν να πληρώσουν αυτοί που θα πληρώνουν τα περισσότερα. Ποιοι είναι ακριβώς? Όχι αυτοί που θα πληρώσουν τους συνυπεύθυνους των 9 τετραγωνικών ή των 12,5, αλλά αυτοί που έχουν το υπόγειο των 72 τετραγωνικών, αυτός που έχει μια σοφίτα των 50 τετραγωνικών, αυτός που έχει ένα πατάρι των 120 τετραγωνικών ή κάτι παραπάνω, αυτός που έχει κλείσει μια πιλωτή. Αυτοί που θα δίνουν τα πολλά λεφτά, αυτούς ο νόμος αυτούς τους διώχνει. Τους διώχνει. Και τους έχει προωθήσει, κύριε Παραδιά, στην πιλωτική αγορά. Ναι. Τους διώχνει γιατί? Με αυξητικούς συντελεστές που χρησιμοποιεί μέσα, αυξητικούς συντελεστές μεγέθους. Και με αυξητικούς συντελεστές ανάλογα με τη χρήση, πιο πολλά αν δεν είναι διαβατικής, πιο πολλά αν είναι επαγγελματική στέγη. Και επειδή δεν λαμβάνει υπόψη τον ιδιωτικό συντελεστή 0,60 του υπογείου, και επειδή δεν λαμβάνει υπόψη την παλαιότητα που θα έπρεπε να τη λάβει όχι μόνο λόγω της χαμηλωμένης αξίας, αλλά λόγω του ότι μέχρι το 2003 τα πρόστιμα ήταν πολύ λιγότερα, έτσι. Στην ουσία διώχνει το 80% των χρημάτων που θα χωρίσει στις εταιρείες. Και κρατάει μόνο το 20% στους λεγόμενους ψιλικατζίδες, οι οποίοι θα πάνε να δηλώσουν ένα υπεύθυνο των 13 τετραγωνικών. Θα τον επιβεβαιώσω όμως τον άγνωστο σε μένα κύριο Κοντελέ, και με έναν άλλο ακόμη δραματικό τρόπο. Πράγματι, όσοι έρχονται με βρίσκουν στον δρόμο ή κάποιοι παράγοντες της αγοράς, αυτό που λες αυτή είναι το εξής. Άκου πρόεδρε μου λέει. Ό,τι σου τύχει πες μας το, εμείς αγοράζουμε οτιδήποτε στο 50% της αντικειμενικής αξίας. Της αντικειμενικής, βεβαίως. Όχι, το αντικειμενικής είναι μια συζήτηση που υπάρχει στην αγορά, αλλά δεν είναι αυτό που έχει. Έτσι μου το έχουν πει εμένα, κύριε Βουλευτή. Ναι, όχι, είναι και κάποιο άλλο θέμα, κύριε Παραδιά, μπορούμε να το μιλήσουμε κάποια στιγμή. Έχω γνωριστεί κάποια στιγμή. Έτσι μου έχουν πει εμένα στο 50% της αντικειμενικής. Ναι, είναι μια άλλη συζήτηση αυτή που δεν είναι κάτι απαφήσιμο. Δυστυχώς αυτή την εικόνα παρουσιάζει η αγορά αυτή τη στιγμή. Η αγορά δεν είναι μόνο ότι παρουσιάζει αυτή την εικόνα. Υπάρχουν πολλά τα προβλήματα από επιδοτήσεις που θέλουν για επενδυτικά ακίνητα. Τα επενδυτικά ακίνητα πλέον με το επιτόκιο που υπάρχει στις τράπεζες και σε μεγαλοπελάτες των τραπεζών πρέπει να βρεθεί ακίνητο με 10% για να είναι συμφέρον. Λοιπόν, αυτό όταν η μεταβίβαση πλέον τη μια εταιρεία που υπήρχε από ΑΕ να συμφωνηθεί με κάποια άλλη υπήρχε το 1%. Με 10% δεν θα επενδύσει κάποιος. Τελείως. Λοιπόν, κύριε Κοντελέ, εάν δεν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο, σημαντικό να σας ευχαριστήσω για αυτή την Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, συγχαρητήρια για καλό σας μεσημέρι, κύριε Παραδιά. Τα ακούτε από την αγορά, από μεσίτες, από προέκτους εμπορικών συλλόγων.